Όλο και συχνότερα ακούω στο ιατρείο μου ότι κάποιος ακολουθεί τη διαλυματική νηστεία. Μετά από αυτή την ανακοίνωση, συχνά ξεκινούν μια σειρά από συχνές ερωτήσεις που έχω παρατηρήσει ότι επαναλαμβάνονται. Ας τις δούμε. 1. Μπορώ να πιω υγρά? Συνήθως ναι, αλλά ανάλογα την περίπτωση δεν επιτρέπονται όλα τα υγρά. Προφανώς το νερό επιτρέπεται πάντα και ενθαρρύνεται κιόλας. Αλλά ο καφές και το τσάι μπορεί να μην επιτρέπονται αναλόγως το λόγο που κάποιος επιλέγει να κάνει διαλυματική νηστεία. Αν για παράδειγμα κάποιος κάνει διαλυματική νηστεία με στόχο την απώλεια βάρους, όπως συμβαίνει συχνά, τότε η κατανάλωση καφέ και τσάι χωρίς γλυκαντικά με θερμίδες είναι αποδεκτή. Αν όμως κάποιος κάνει διαλυματική νηστεία για να ξεκουράσει το γαστρεντερικό του σύστημα, τότε ο καφές και το τσάι δεν είναι αποδεκτά γιατί το διεγείρουν. Αν επιλέξετε να πιείτε καφέ ή τσάι, το ιδανικό είναι να μην χρησιμοποιήσετε καθόλου γλυκαντικά, γιατί πολλές φορές αυτό οδηγεί σε πείνα. Αλλά αν επιλέξετε να χρησιμοποιήσετε γλυκαντικά, χρησιμοποιήστε γλυκαντικά με λίγες ή καθόλου θερμίδες. Το να προσθέσει κάποιος λίγο γάλα στον καφέ του είναι αποδεκτό. 2. Δεν είναι κακό να μην τρώω πρωινό. Το 95% της σωστής διατροφής είναι το τι τρώμε και μόλις το 5% είναι το πότε τρώμε. Άρα αν είναι για πρωινό να φάει κάποιος κάτι το οποίο είναι ανθυγιεινό, το οποίο δυστυχώς συμβαίνει πάρα πολύ συχνά, τότε καλύτερα να μην φάει πρωινό. Μπορώ να πω ότι πάνω από το 95% των ανθρώπων, αν κόψουν το πρωινό και ενισχύσουν σε ποσότητα το μεσημεριανό και το βραδινό, η διατροφή τους συνολικά θα βελτιωθεί. Και αυτό το λέω γιατί το πρωινό των περισσότερων ανθρώπων είναι ανθυγιεινό και σε αυτή την περίπτωση θα κάνει καλό να το κόψουν. Για παράδειγμα, τα δημητριακά πρωινού είναι γεμάτα ζάχαρη. Σίγουρα δεν είναι καλή ιδέα για πρωινό. Άλλες επιλογές είναι οι σφολιάτες, τα τοστάκια, οι μπάρες δημητριακών, το ψωμί με βούτυρο και μέλι ή η μαρμελάδα και άλλες επιλογές οι οποίες σίγουρα είναι πολύ χειρότερες από το μέσο μεσημεριανό που μπορεί να φάει κάποιος, δεδομένου ότι δεν παραγγέλνει πίτσες. Αν και δεν είμαι σίγουρος αν είναι χειρότερη η πίτσα ή τα δημητριακά ευρείας κατανάλωσης μεγάλα, αν κάνουμε τη σύγκριση θερμίδα προς θερμίδα. Επίσης, τα επιστημονικά δεδομένα δεν έχουν υποστηρίξει ξεκάθαρα ότι το πρωινό βοηθάει κάπου. Υπάρχουν κάποιες μελέτες που υπονοούν ότι το πρωινό βοηθάει να έχουμε λιγότερη πείνα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αλλά αυτό δεν μεταφράζεται σε απώλεια βάρους σε καμία μελέτη. Άρα, είναι σίγουρο ότι είναι κακό να τρώμε κακό πρωινό και είναι καλό να τρώμε καλό πρωινό. Αλλά σίγουρα δεν είναι κακό να μην τρώμε πρωινό. Παρ' όλα αυτά, θυμίζω ότι το ιδανικό παράθυρο σύντησης πρέπει να είναι από το πρωί μέχρι νωρίς το απόγευμα και όχι έτσι όπως το κάνουν οι περισσότεροι που είναι από το μεσημέρι μέχρι το βράδυ. 3. Μπορώ να πάρω συμπληρώματα διατροφής κατά τη διάρκεια της νηστείας? Σε γενικές γραμμές ναι, αν και κάποια συμπληρώματα διατροφής όπως η βιταμίνη D και η βιταμίνη Ε δεν απορροφώνται με κενό στομάχι. 4. Μπορώ να κάνω γυμναστική κατά το παράθυρο της νηστείας? Φυσικά. Αυτό μάλιστα φαίνεται να βελτιώνει και την ικανότητα του οργανισμού να καίει λίπος, αν και εμποδίζει τη μεγιστοποίηση της δύναμης. Η συμβουλή γενικά είναι ότι όταν κάποιος κάνει προπονήσεις οι οποίες βελτιώνουν τις επιδόσεις του, πρέπει να τις κάνει μετά απογεύμα. Αλλά όταν κάνει προπονήσεις που μεγιστοποιούν την αερόβια ικανότητα, την ικανότητα δηλαδή να καίει περισσότερο λίπος, καλύτερα να τις κάνει με κενό στομάχι. 5. Θα χάσω μυϊκό ιστό με την νηστεία? Εδώ δεν υπάρχει εύκολη απάντηση. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που αντιδρούν πολύ καλά στην νηστεία και δεν χάνουν μυϊκό ιστό, ενώ υπάρχουν άλλοι που δεν αντιδρούν τόσο καλά και χάνουν πολύ μυϊκό ιστό. Σε κάθε περίπτωση μπορείτε να το αποφύγετε ή να το περιορίσετε αυτό κάνοντας γυμναστική. Άλλη ερώτηση είναι, θα μειωθεί ο μεταβολισμός μου? Ούτε εδώ η απάντηση μπορεί να δοθεί γενικά, αλλά είναι εξατομικευμένη για τον καθένα. Σίγουρα δεν θεωρώ δεδομένο ότι θα μειωθεί ο μεταβολισμός κάνοντας νηστεία, αλλά σε κάποιους ανθρώπους αυτό όντως συμβαίνει. Όπως είπα και νωρίτερα, η γυμναστική μπορεί να προστατέψει τον μεταβολισμό μας. Άλλη ερώτηση είναι αν κάνει τα παιδιά να κάνουν νηστεία. Δεν βρίσκω το λόγο γιατί τα παιδιά να κάνουν νηστεία. Ο αγώνας για τα παιδιά είναι να μην τρώνε συνέχεια συσκευασμένα σκουπίδια
και να εντάξουν όλες τις τροφές στη διατροφή τους ισορροπημένα. Πολλοί άνθρωποι κάνουν διαλυματική νηστεία γιατί με αυτόν τον τρόπο προσβλέπουν στην απώλεια βάρους. Αναρωτιέστε αν θα σας βοηθήσει η διαλυματική νηστεία στην απώλεια βάρους? Πριν ξεκινήσετε να κάνετε, πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου, που εξηγώ σε ποιες περιπτώσεις η διαλυματική νηστεία θα σας βοηθήσει να χάσετε βάρος και σε ποιες περιπτώσεις δεν θα σας βοηθήσει. Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο σε άτομα που θα του βρουν ενδιαφέρον, με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ.